δρούν, ζητώντας να αναθεωρήσει την άποψή του. Το χρονικό μιας παραναγγελθήσας ανακοίνωσης. Ο Ντόναλντ Τραμπ κάνει πράξη την απειλή του ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες θα αποσυρθούν από τη Συμφωνία του Παρισιού για την κλιματική αλλαγή. I am fighting every day for the great people of this country. Therefore, in order to fulfill my solemn duty to protect America and its citizens, the United States will withdraw from the Paris Climate Accord. It has harmed the US economy, costing ο Αμερικανός πρόεδρος δεσμεύτηκε ότι θα διαπραγματευτεί μια καλύτερη συμφωνία, καθώς αυτή του Παρισιού είναι υπερβολικά δαπανηρή για τις Ηνωμένες Πολιτείες, και στη συνέχεια εξήγησε προσωπικά την απόφασή του σε ξεχωριστές τηλεφωνικές συνομιλίες με την Άγγελα Μέρκελ, τον Εμμανουέλ Μακρόν, τον Τζάστιν Τριντό και την Τερέζα Μέι. Δεν πέρασαν παρά λίγα λεπτά μέχρι να ξεσπάσει το πρώτο κύμα σφοδρών επικρίσεων από τη διεθνή κοινότητα. Απογοητευμένοι δήλωσαν η Βρετανίδα Πρωθυπουργός και ο Καναδός ομολογός της, λυπηρή απόφαση την χαρακτήρισε το Τόκιο, ενώ ο πρόεδρος της Γαλλίας σε τηλεοπτικό του διάγγελμα υποστήριξε πως ο Τραμπ κάνει ένα μεγάλο λάθος. Ce soir les États-Unis ont tourné le dos au monde. Mais la France ne tournera pas le dos aux Américains. Je vous assure, mes chers compatriotes, et vous qui m'écoutez où que vous soyez dans le monde, la France n'abandonnera pas le combat. Σε εκείνη τη δήλωσή τους, Γαλλία, Γερμανία και Ιταλία τόνισαν ότι η συνθήκη του Παρισιού δεν μπορεί να τεθεί σε επαναδιαπραγμάτευση και κάλεσαν όλους τους συμμάχους τους να εντείνουν τις προσπάθειές τους για να καταπολεμήσουν την κλιματική αλλαγή και να βοηθήσουν τις αναπτυσσόμενες χώρες να πετύχουν τους στόχους που θέτει η συνθήκη. Άμεση ήταν η αντίδραση του πρώην Αμερικανού Προέδρου και ενός εκ των αρχιτεκτώνων της ιστορικής συμφωνίας του Παρισιού. Ο Μπαράκ Ομπάμα σε γραπτή ανακοίνωσή του αναφέρει μεταξύ άλλων πως η κυβέρνηση Τραμπ εντάσσει τη χώρα σε μια μικρή χούφτα κρατών που απορρίπτουν το μέλλον.